έμορφον η Κρήτη. Εγώ έρθα τόσο στράτα να λέπω τα αξιοθέατα της Κρήτης. Ας η Μακεδονία είναι κατέβαδα. Άμα θέλησα να λέπω κάπου είπανε με έγκαιτο τα φίντι Καζαντζάκια. Τσα πούκες να θέλω να πάω ελέφατο. Α, κι ας ίσως να Γεια σου πάω ρωτώ. Μήπως ξέρετε που είναι τα φύλλα Καζαντζάκη? Και ξέρετε, είπανε με δεκιάνε. Σκοτώσα. Αναγκάστα σκοτώθ. Πού είναι αυτό το ταφίντι Καζαντζάκη? Α, τόσο στράτανε πήγα και εκεί θα έβρικα το. Καλό με σκοτώθ. Πού είναι αυτό το ταφίντι Καζαντζάκη? Πήγα τόσο στράτα να έρχομαι να βρήκα το. Πού και εσύ? Και γιατί δεν πήρατε ένα ταξί? Τι έγραφε δεν ταξί? Όλοι απάνε έγραφαν ταχύ. Ωχ, σε τούβλο πέσανε. Εδώ πάνω είναι. Αγούτο είναι το ταφίνι. Γεια σου. Ελάτε από μπροστά να δείτε τι γράφει. Γράφει. Δεύτερο το γράφει. Το λέει. Δεν ελπίζω τίποτα, δεν φοβάμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος. Πραγματικός κριτικός ήταν αυτός. Αργές κάτι που δεν θα καολιούνα να πάω. Και τι Καζαντζάκη. Μεγάλος και τρανός ναι, αλλά εσύ είπα στο τέλος εσέδες αυκάσα χώματα. Εγώ, στον και χρώκαμπο την καδάλας, εντόκα κέρθα δάς στο Ηράκλειο την Κρήτης, να λέπω το ταφής, να φτύνωσε και έναν κερί, άμα να δά όταν έρθα είπανε με να μη αυτήνω κερί, να τος και πίστευε. Την ψυχή του άλλου δεν την ξέρω. Ούσι. Όταν το είδα πολλά έσπιξε η καρδία. Για τα τόας λέγω έναν αστείο λίγο να ανασφάλω με τα τέρτια μου και θα αφιερώνα το και στον Καζαντζάκη, τον αυτό. Εγώ είμαι πόντιεσα. Οι πόντιοι με την κριτικούς είναι σύντεκνοι. Πολλά ταιριάζουν. Για τα το έρθα. Θεέ μου που έπλασες.
άνθρωπο να σοχόμαν, και δόκεσα τον και την ψήν, με φύσε μας ο στόμαν, και δόκεσα τον σύντροφον, την έμορφον την Εύαν, και εντάμασον παράδεισον είχαν έμπαν και έβγα. Ας όλα φάτεν είπες ασοφέγγον κι ασον μόνο μη δοκιμάζετε τον νόστιμον το μήλο. Ο διάβολον επλάνεψεν, την έβανε κομπόθεν, Αδάμ στο μήλον έδαξεν, έφαγεν και λιγόθεν. Έμαθεν το Θεόν, διώσατ με το ξύλον, αλλού να πάνε να χωνεύουν το έφαγαν το μήλο. Εχάσαν όλα τα καλά, επέμναν τσιρτσιπλάκια, παρηγοριάν επέμναν στα δάμ τα κακαλάκια. Εγρίξες? Καλά αγρίξα το τσιπτα αβανάξε.